Το κυριότερο. Αν δεν γίνει μια υποδομή σύγχρονη, όπως έχει μελετηθεί και έχει προταθεί και λειτουργεί και στα άλλα σύγχρονα αστικά ή τουριστικά κέντρα, που είναι το κέντρο μετεπιβίβασης επιβατών, δεν μπορεί να λυθεί το πρόβλημα. Τι είναι δηλαδή αυτό? Είναι μέσα σε μια ικανής επιφάνειας έκταση, στα όρια του σχεδίου πόλης, που θα αποκτηθεί από το Δήμο, όλα τα μέσα, λεωφορεία, ταξί και όλες οι κυκλοφοριακές λειτουργίες να οργανωθούν εκεί η αστική συγκοινωνία, προκειμένου να ελαφρυνθεί και να... Όπως και τα ταξί στο οποίο αναφέρθηκε, άρα να βγουν τα ταξί από τον οικιστικό ιστό της πόλεως, εκτιμώ ότι αυτό είναι δύσκολο να γίνει και αν θέλετε και πρακτικά δεν είναι εύκολο να γίνει, γιατί τα ταξί είναι μία μεταφορά... Μέσα στο σχέδιο θα υπάρχουν πιάτσες. Είπατε ότι αυτό το hub θα γίνει εκτός σχεδίου. Ναι. Άρα μιλάτε για κάτι διαφορετικό. Να μεταφέρετε και τα ταξί εκτός σχεδίου. Εντάξει, είναι και αυτό μια πρόταση. Πώς θα εξυπηρετήσουν τους ανθρώπους? Σωστό. Λοιπόν, εκείνο λοιπόν που πρέπει να γίνει, οι πιάτσες στον ταξί πρέπει να είναι εντός πόλεως προκειμένου να εξυπηρετούν το κοινό. Εσείς είπατε, κύριο Δοξαστάκη, να μεταφερθούν. Από εκεί και πέρα πρέπει να φτιαχτούν στις παρυφές της πόλης. Αυτό αφορά και τα μάλια και τις γούβες, να υποθέσω. Παντού βέβαια.